Η νύχτα έχει πέσει στην πόλη της Καθήνας. Ο μόνος ήχος που ακούγεται είναι το βουητό της βροχής. Ώσπου ξαφνικά ένας κεραυνός καίει όλες τις λάμπες. Κάει και η λάμπα μου! Και εμένα! Μες στην αναστάτωση, οι άνθρωποι παρατούν τις καμένες λάμπες όπου βρουν. Άνθρωποι, εγώ θα σας δώσω τα φώτα της ανακύκλωσης! Τι όνειρο κι αυτό! Γιατί το βλέπω κάθε βράδυ? Μα βέβαια, και οι λάμπες πρέπει να ανακυκλώνονται. Ο καθένας μας κάθε χρόνο αλλάζει τουλάχιστον μία λάμπα. Και κανείς δεν το έχει συνειδητοποιήσει. Πρέπει να κινητοποιήσω τους φίλους μου, όπως έκανε με μένα ο γειτονάς μου Ευαισθητίδης. Αλλιώς χιλιάδες λάμπες θα καταλήγουν στα σκουπίδια κάθε μέρα. Κι εγώ δεν πρόκειται να ησυχάσω. Πώς και από εδώ, κυρία Διαφόρογλου? Τι το ήθελε να ρωτήσει ο Περαβρέχης. Ο κύριος Αδιαφόρογλου άρχισε και δεν σταμάταγε. Ανακυκλώνονται και οι λάμπες. Ανακυκλώνονται και οι λάμπες. Μα καλά, που ζει στα σύννεφα και βέβαια ανακυκλώνονται. Κοίτα, για ένα ψυγείο ή μια τηλεόραση θα το σκεφτόμουν. Αλλά να τρέχω για μια λάμπα δεν αλλάζει κάτι. Μία λάμπα εσύ, μία λάμπα εγώ, μία ο διπλανός. Αν όλοι οι Καθηναίοι ανακύκλωναν από μία λάμπα, θα είχαμε εκατομμύρια λάμπες για ανακύκλωση. Ξέρεις τι θα πει αυτό για τον πλανήτη και εμάς τους ίδιους? Εντάξει, βοήθησέ με να βγάλω την παλιά λάμπα, να βάλω την καινούρια και θα έρθω μαζί σου να ανακυκλώσουμε τις λάμπες μου που κάηκαν. Εδώ τις έχω, έτοιμες για ανακύκλωση. Αλλά δεν μου είπες, πού τις ανακυκλώνουμε? Στους ειδικούς κάδους για λάμπες της εταιρείας ανακύκλωσης συσκευών ΑΕ. Έφυγα! Καλέ μου κυρία Διαφόρογλου, πώς από εδώ? Καλή μου κυρία Δεμεμέλη. Ήρθα να σας πω για την ανακύκλωση του Πάλι θα μας αλλάξετε τα φώτα με τις ιδέες σας. Μια που είπατε φώτα, το ξέρετε ότι είναι εύκολο να ανακυκλώσετε τις λάμπες σας? Το ξέρω, αλλά δεν με ενδιαφέρει κυρία Διαφόρογλου. Γιατί αν αντί να πετάξω την καμένη λάμπα μου στα σκουπίδια, την ανακυκλώσω, ποιο το όφελος? Μήπως θα σώσω τον πλανήτη? Κυρία Δεμεμέλη, εγώ ξεκίνησα σήμερα το πρωί μόνος. Αν στο τέλος της μέρας έχω πείσει 10 ανθρώπους να ανακυκλώσουν τις λάμπες τους και τις ηλεκτρικές συσκευές τους, αυτοί αύριο μπορούν να πείσουν άλλους 100. Καλά, πάρτε αυτήν εδώ που είναι και σπασμένη, να την ανακυκλώσετε εσείς. Μα καλά, δεν ξέρετε ότι οι σπασμένες λάμπες δεν ανακυκλώνονται? Καθόλου δεν σας μέλει? Αχ, κύριε Διαφόρογλου, δεν το ήξερα αυτό. Θα με συγχωρέσετε. Πάρτε αυτή που δεν είναι σπασμένη. Αυτή είναι πυράκτωσης! Μόνο οι λάμπες εξοικονόμησης ενέργειας ανακυκλώνονται. Επιτέλους, κυρία Δεμεμέλη, πού είναι η ευαισθησία σας? Βοηθήστε με, κύριε Διαφόρογλου. Θα σας βοηθήσω. Μαζί θα διαδώσουμε από στόμα σε στόμα το μήνυμα της ευαισθητοποίησης. Και θα δείτε ότι η ανακύκλωση λαμπτήρων είναι παιχνιδάκι. Πώς από εδώ, Αδιαφορόπουλε? Αδιαφόρογλου, Το αυτό. ήρθα να σου μιλήσω για την ανακύκλωση συσκευών και ειδικά για τις λάμπες. Πρέπει να σταματήσουμε να τις πετάμε στα σκουπίδια και να τις ανακυκλώνουμε στα ειδικά σημεία που Και θα ξεβολευουάρ, κύριε Αδιαφορίδη, για να... Αδιαφόρογλου. Το αυτό. Για να πάμε να φύγουμε μια λάμπα. Θα κάνουμε χιλιόμετρα μαλάκι την ώρα που ο χρόνος είναι χρήμα για να αφήσουμε μια ταπεινή λαμπίτσα. Ομιλείτε σοβαρά, κύριε Αδιαφοράκο. Αδιαφόρογλου!
Το αυτό. Το αυτό που σου λέω εγώ, αμαλάχη. Δεν χρειάζεται να βγάλεις και διαβατήριο για να ανακυκλώσεις μια λάμπα. Ίσα ίσα που είναι πολύ εύκολο. Σίγουρα ένα από τα σημεία ανακύκλωσης λαμπτήρων βρίσκεται κοντά σου όπου κι αν είσαι. Και δεν χρειάζεται να τρέχεις κάθε μέρα, τις μαζεύεις και τις πας για ανακύκλωση όποτε πας για αγορές ή για να κάνεις τη βόλτα σου. Το αυτό και σωστό μου ακούγεται, κύριε Φιλονίκητε. Σπέβδω να ανακυκλώσω. Εγώ έκανα το χρέος μου για σήμερα. Εσύ θα ήθελες να ευαισθητοποιήσεις τους φίλους σου για την ανακύκλωση ηλεκτρικών συσκευών και λαμπτήρων. Ανακύκλωσε την ιστορία!